Γεια σας, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου και σήμερα ήθελα να σας κάνω μια ενημέρωση, όχι ότι είμαι καλύτερα, απλώς το πρωί δεν περνάω τόσο πολύ κύπρο να σας κάνω ένα βίντεο ενημέρωση. Again. Τέλος πάντων, όσοι δεν έχουν καταλάβει μέχρι τώρα, χακέρουν καθημερινά στο Stardoll. Σήμερα, αυτή εδώ η κούκλα που την ξέρω από την αλήθεια είναι Μαριάννα. Θα την ξέρετε όσοι είστε παλιοί στο κανάλι μου. Και είναι η Μαριάννα τέλος πάντων και με ρωτούσε που μένω και της έλεγα στο ίδιο χωριό και μετά μου λέει ότι δεν είμαι Μαριάννα, είμαι hacker, γιατί την έλεγα συνέχεια Μαριάννα και ανεβρίασε και θέλω όλοι να της κάνετε αναφορά πρώτον απ' όλα. Της έκανα σε όσους είπα, χακέρουν καθημερινά, δηλαδή μου λένε με χάκαρε ο ένας, με χάκαρε ο άλλος, με χάκαρε ο άλλος. Τέλος πάντων να πάτε εδώ πέρα στην επικοινωνία, μισό λεπτάκι. Και πολλοί δεν το έχουν πάρει χαμπάρι και πάνε να σας ενημερώσω. Λοιπόν, άμα πατάμε εδώ πέρα επικοινωνία, επικοινωνήστε μαζί μας, λέει πάνω στην ετικέτα. Εδώ πέρα και άμα πάμε και δούμε εδώ πέρα λέει ότι μπορεί να μας μιλήσουν και στα ελληνικά. Λοιπόν, εγώ θα επικοινωνήσω τώρα στα ελληνικά. Λοιπόν, εγώ έγραψα τα εξής τέλος πάντων. Μιλάγαμε εδώ πέρα επίσης να κάνετε subscribe επίσης. Τέλος πάντων, αυτό που έγραψα είναι «Γεια σας, η Σταυρίνα έχει χακαριστεί, θέλω να σας πω ότι σήμερα με ρωτούσε συνέχεια που μένω και δεν ξέρω και στην πραγματικότητα που μένουμε στο ίδιο χωριό. Καθημερινά όμως ακούω χακαρισμούς και ενημερώνω τα μέλη να προσέχω. Τέλος πάντων, και να μην με πιστέψετε, γιατί να αφήσω μια κούκλα 42 level και να πάρω μια 8. Πραγματικά, γιατί να το κάνω αυτό. Και θέλω, άμα μπορείτε, να κάνετε κάτι γι' αυτό. Το θέμα. Σας παρακαλώ, αν είναι να κάνετε ένα blog για να τα δουν και τα άλλα μέλη. Κάντε κάτι όχι μόνο για τη φίλη μου, αλλά και για τους άλλους. Τέλος πάντων, εγώ θα επιλέξω τώρα κανόνες και ασφάλεια, γιατί είναι όντως κανόνες και ασφάλεια. Και βλέπετε εδώ πέρα και θα πατήσω αποστολή, να γράψετε κι εσείς κάτι παρόμοιο. Τέλος πάντων, εδώ πέρα θα απαντήσουν όσο πιο δυνατό γίνεται και αυτό ήταν το βίντεο. Ήθελα να σας ενημερώσω γιατί είναι αρκετά κατανοητό, πιστεύω, και λέω σε όλους να προσέχουν, σε όλους, γιατί γίνεται αυτό το πράγμα. Γι' αυτό, ναι, ελπίζω να κάνετε αναφορά στη Σταυρίνα και να επικοινωνήσετε και εσείς με το Stardoll. Bye!